Ότι... Κλείσε το zone. 762. Ωραία, έλα Έλα, τώρα έλα. Έλα, event code. Κλείστα, τσιγά. Τσέκα πρόμπα. Μάγκες, ακούστε με λίγο. Λοιπόν, παρόλο 26, μπες λίγο ρε φίλε να support το bro. Μόλις με βλέπει ορμάει στο παντελόνι. Έχει μου διάσει μια ώρα το πιπούνι. Τα βυζιά μεγάλα, την κασιλικούνι. Ακολουθάω σωστά τα βήματα. Βρωμικές δουλειές, γρήγορα οχήματα. Βγάζει φωτό τη βαραγγίματα. Πίνει μοέτ κατά αποφημικά. Θέλει κοκό, της δίνω κοκό. Δίνει λοκό στο πενταστερό. Σ' ό,τι της λέω δε μου λέει no. Θέλει να τη γαμάω με βίντεο. Το τζιν κάθεται στο κόλλο της just. Δίνω το πράγμα και την κάνω fast. Έχω καραμέλες σαν το Candy Crush. Μουνιά με γουστάρουνε με έχουν crush. Με έχει τρελάνει, μου έχει πάρει το κεφάλι. Δεν κοιμάμαι, τι σκέφτομαι πάλι όλο το βράδυ. Μεγάλα χείλη και στην πλάτη της το μελάνι. Όταν με βλέπει γίνεται αμέσως συντριβάνι. Στο σπίτι πισίνα και έξω χιπούνι. Μόλις με βλέπει ορμάει στο παντελόνι. Έχει μου διάσει μια ώρα το πιπούνι. Τα βυζιά μεγάλα την κασιλικούνι. Ακολουθάω σωστά τα βήματα. Βρωμικές δουλειές, γρήγορα οχήματα. Βγάζει φωτό τη βαραγγίματα.